Μάκρυνση από τον Σαριέγγι. Ο Παπαδόπουλος δεν μπόρεσε να τροφοδοτήσει. Το σούτ του Λουαλούα, καταπληκτικό γκολ. 1-0 για τον Ολυμπιακό με τον Τρεζόρ Λομάνα Λουαλούα, που ανοίγει το σκορ στο 6ο λεπτό της συνάντησης με ένα καταπληκτικό γκολ. Εδώ βλέπετε τον Λουαλούα που αγκαλιάζει τον Κοβάσεβιτς και αφιερώνει τον γκολ σε κάποιον από τον πάγκο του Ολυμπιακού. Πρέπει να είναι ο Δημήτρης Καρίδας εκεί, ο γυμναστής των Ερυθρόλευκων. Λάμπρο Παλάφα, σε ακούμε. Όλος ο πάγκος του Ολυμπιακού σηκώθηκε όρθιος να πανηγυρίσει. Ο Δημήτρης Καρίδας, οι υπόλοιποι βοηθοί του Τάκη Λεμόνη, όλοι οι παίκτες, όλη η αποστολή περίμενε αυτό το γκολ έτσι για να ξυπνήσει και η Κερκίδα ακόμη περισσότερο. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος ήθελε αυτό το γρήγορο γκολ, ο Τάκης Λεμόνης το ζητούσε από τους παίκτες του προκειμένου να πάρουν και το ψυχολογικό αβαντάζ, αλλά να αναγκάσουν και το Παναθηναϊκό σε κάποια λάθη. Ο Ολυμπιακός κερδίζει την μπάλα, η παλιά για τον Λουαλούα, δεν υπάρχει offside. Το σούτ, ο Γκαλίνοβιτς θα απομακρύνει, το Ρωσίδης δεν μπορεί, μάλλον η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα, καθώς ο Γκαλίνοβιτς πέφτοντας δεν μπόρεσε να αποτρέψει το δεύτερο γκολ του Ολυμπιακού. Ο Ολυμπιακός που πετυχαίνει το 2-0 στο 18ο λεπτό σε αυτήν την καταπληκτική παλιά στο κενό χώρο του Τζόρτζεβιτς για τον Λουαλούα. Αυτό σούταρε, Γκαλίνοβιτς απέκρουσε και στην συνέχεια ο Βασίλης Τωροσίδης, που είχε ακολουθήσει τη φάση, νίκησε τον Γκαλίνοβιτς, ο οποίος δεν κατάφερε να απομακρύνει και κατέληξε με την μπάλα και αυτό στα δίχτυα της αιστείας του. Εδώ ο σκόρερ του δεύτερου τέρματος του Ολυμπιακού. Δείτε ξανά, δεν υπάρχει offside στην φάση. Ο Λουαλούα σουτάρει, απέκρουσε ο Γκαλίνοβιτς και στη συνέχεια δεν μπόρεσε να απομακρύνει. Ο Ολυμπιακός πετυχαίνει το δεύτερο τέρμα το 19ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου και παίρνει μια σημαντική διαφορά απέναντι στον Παναθηναϊκό. Ο Ολυμπιακός που είναι και πάλι στην επίθεση. Σέντρα του Γκαλέτη για τον Κοβάσεβιτς. Λάθος του Σαριέγγι, 3-0 από τον Ντάρκο Κοβάσεβιτς. Ένα ακόμη λάθος της άμυνας του Παναθηναϊκού που χαρίζει ουσιαστικά το γκολ στους γηπεδούχους σε ένα καθοριστικό σημείο για την εξέλιξη της αναμέτρησης. Μετά το 2-0 του Βασίλη Τωροσίδη, το τρίτο γκολ από τον Ντάρκο Κοβάσεβιτς, που βρίσκει και αυτός δίκτυα απέναντι στον αιώνιο αντίπαλο των Ερυθρολεύκων, αμέσως μετά την επίτευξη του δεύτερου γκολ λίγο νωρίτερα από τον Βασίλη Τωροσίδη. Δείτε ξανά. Από το γέμισμα του Γκαλέτη, ο Σαριέγγι στρώνει την μπάλα ουσιαστικά στον Κοβάσεβιτς. Αυτός δεν έχει κανένα πρόβλημα να ελέγξει και να νικήσει τον Γκαλίνοβιτς για το 3-0 στο 64ο λεπτό. Και ενώ ο Ζωσέ Πεσέρο ετοιμάζει δύο αλλαγές, εμείς βλέπουμε πώς αντέδρασε το τρίτο γκολ ο Τάκης Λεμονής. Και από την άλλη πλευρά ο Ζωσέ Πεσέρο με τον Λουαλούα στην κόντρα, Ολυμπιακός και τον Πάντο, ο οποίος θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Η σέντρα για τον Νούνιες, το σούτ, καταπληκτικό γκολ. 4-0 σε μια αντεπίθεση καταπληκτική και ένα ακόμη καλύτερο τελείωμα για τον Λέονελ Νούνιες, ο οποίος πνίγεται στις αγκαλιές των συμπαιχτών του, κοιτάζει τον ύψιστο, πανηγυρίζει τον γκολ που πέτυχε ο Αργεντινός, και ενώ Μήτρογλου σε λίγο θα περάσει και αυτό στον αγωνιστικό χώρο. Ένα 4-0 που βεβαίως δεν μας δείχνει όλη την εικόνα του παιχνιδιού, αλλά δείχνει πως το ποδόσφαιρο πολλές φορές είναι αμήλικτο με τους νόμους που έχει. Χαμένη ευκαιρία πληρώνεται τις περισσότερες φορές με γκολ και ο Παναθηναϊκός το πληρώνει βαριά στο Καραϊσκάκι. Δείτε το εντυπωσιακό γκολ του Λέονελ Νούνιες για μία ακόμη φορά. Εξαιρετικό τελείωμα. Ήταν εξαιρετική τη σέντρα όμως από τον Πάντο. Παλιά κρυβίας από τον Πάντο. Εξαιρετική. Γκολ από τα λίγα που μπαίνουν.